Φίλοι και φίλες, είμαστε πάλι μαζί στην εκπομπή «Στην αιχμή του δώρατος». Τα ερωτήματα απαντώνται γεννώντας νέα ερωτήματα. Γι' αυτό είμαστε και εμείς εδώ λοιπόν, για να μαθαίνουμε και εσείς και εμείς από τους καλεσμένους μας ό,τι μπορούμε να μάθουμε όσο περισσότερο, μπορούμε να καταλάβουμε τι συμβαίνει. Παραδείγματος χάριν, πάει ο πρόεδρος Τραμπ στην Κίνα. Ήλπιζε να πάει νικητής και τροπεούχος, δεν τα κατάφερε. Τι θα κάνει εκεί, τι θα διαπραγματευτεί, πάει ως ισχυρός ηγέτης μιας υπερδύναμης ή ως, σε εισαγωγικά η λέξη έχει ένα ειδικό βάρος που δεν ταιριάζει, ή ως ηγέτης τους Κινέζους να φρονεί μέψη τους Ιρανούς. Επίσης, τώρα τι γίνεται στα κρατήδια του κόλπου, αυτά τα κατάλοιπα της αποικιοκρατίας στην περιοχή. Τι γίνεται, θα εξακολουθήσουν να εξαρτώνται από τις Ηνωμένες Πολιτείες ως προστάτη τους ή θα αναζητήσουν και άλλους προστάτες. Θέλω να δούμε τι γίνεται με την Ευρώπη, πού οδεύει ο Ιρανικός πόλεμος και βεβαίως έχουμε και έναν άλλο μεγάλο πόλεμο που πάει στον 5ο χρόνο τώρα, τον Ουκρανικό πόλεμο που είναι σε εξέλιξη και βέβαια έχουμε την Ευρώπη η οποία ανερμάτιστη, παρικμασμένη, δεν ξέρει που πατά και που πηγαίνει, να δούμε τι γίνεται και σε αυτές τις χώρες και βεβαίως να μιλήσουμε λίγο και για την πατρίδα μας. Και για τους Τούρκους, αυτή την εξαιρετική τύχη που η γεωγραφία μας όρισε να γειτονεύουμε με αυτή τη χώρα που κάποτε μερικοί έλεγαν ότι έχει και αυτή τα δίκια της, αλλά θεωρώ ότι έχει ξεφύγει πολύ η κατάσταση. Δεν μπορούμε ούτε να ποντίσουμε καλώδια που μπορούμε να πάμε να ποντίσουμε στην Νικαράγουα, ας πούμε, ή στην Αργεντινή και δεν μπορούμε στο Αιγαίο, έτσι, ένα ελληνικό πλοίο ή ένα μισθωμένο από την Ελλάδα. Για να κάνουμε αυτή τη συζήτηση χρειάζεται κάποιος άνθρωπος, καθώς καταλαβαίνετε, που έχει ευρείες γνώσεις και άνεση να μπορούμε να διεξέλθουμε κάποια θέματα που μας απασχολούν. Αυτός είναι λοιπόν ο κύριος Γιώργος Καπόπουλος. Είναι γνωστός και φίλος της εκπομπής, είναι διεθνολόγος, δημοσιογράφος, αρθρογράφος και πολύ εις βάθος γνώστης της ευρωπαϊκής ιστορίας, της σύγχρονης εν πάση περιπτώσει. Κύριε Καπόπουλε, καλώς ήρθατε και ευχαριστούμε που είστε μαζί μας. Και εγώ ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Λυπάμαι που δεν μπορούμε να συνδεθούμε τηλεοπτικά, αλλά πάντα έχουμε αυτούς τους δαίμονες στα καλώδια, γιατί ξέρετε φωνάζουν και οι φίλοι μας, αλλά τι να κάνουμε και έτσι θα πάμε καλά. Κύριε Καπόπουλε, σήμερα βρίσκεται νομίζω ο πρόεδρος Τραμπ στην Κίνα. Τώρα, νομίζετε ότι τι θα συζητήσουν κατά τη γνώμη σας, τι θα ζητήσει ο πρόεδρος Τραμπ από τον πρόεδρο Σι και τι μπορεί να δώσει ο πρόεδρος Σι στα όποια αιτήματα μας πείτε ότι έχει ο πρόεδρος Τραμπ. Αυτή τη στιγμή ο Τραμπ πηγαίνει με τις χειρότερες δυνατές συνθήκες στην Κίνα. Ενώ υποτίθεται ότι θα ήταν ο πρόεδρος που θα απέμπλεκε τη χώρα του από υπερπόντιες περιπέτειες, Ουκρανία, Μέση Ανατολή, τελικά έχει δίνει την εντύπωση ενός ηγέτη που έτσι χωρίς πρόγραμμα πηγαίνει και όπου του βγει. Άρα η στιγμή είναι η πιο ακατάλληλη για να γίνει στρατηγική διαπραγμάτευση με την Κίνα. Ούτως ή άλλως στις προτεραιότητες της πολιτικής των δύο χωρών δεν ήταν
η επιβολή των απόψεων της μιας στους άλλους. Παρότι γελάμε με το καρναβαλικό φαινόμενο Τραμπ, ο Τραμπ στο θέμα της Κίνας είχε δείξει κάποιον ρεαλισμό, παρόλο αυτούς τους εντυπωσιασμούς με τις ταρίφες με τα τριψήφια νούμερα. Είχε δείξει κάποιον ρεαλισμό και συμφωνούσε στην ιδέα που αναπτύσσεται στο Πεκίνο και στην Ουάσιγκτον, να μην αφήσουμε η αντιπαράθεσή μας, η οποία είναι δεδομένη, να εξελιχθεί σε σύγκρουση ανεξέλεγκτη. Αυτό δεν το θέλει καμία από τις δύο πλευρές. Και υπάρχει ένα επικίνδυνο σημείο που προσφέρεται εξορισμού για παρερμηνίες. Είναι η Ταϊβάν. Σωστά. Η Ταϊβάν, όπου από την επίσκεψη της Πελόζη πριν μερικά χρόνια, της τότε Προέδρου της Βουλής των Αντιπροσώπων στις ΗΠΑ, στο Πεκίνο μπήκανε σοβαρές αμφιβολίες κατά πόσον οι ΗΠΑ δεν εξωθούν την Ταϊβάν σε διακήρυξη ανεξαρτησίας. Γιατί η διακήρυξη ανεξαρτησίας? Πολύ απλά η Ταϊβάν, επισήμως για την Κίνα, είναι μέρος της όλης κινέζικης επικράτειας. Και είναι ένα κατάλοιπο του εμφυλίου πολέμου. Σε αυτό το νησί κατέφυγε η εθνικιστική κυβέρνηση υπό τον Τσαν Καϊσέκ το 1949 και με αυτό το καθεστώς είχε σχέσεις η Ουάσιγκτον και η Δύση συνολικά, μέχρι το περίφημο ταξίδι του Κίσινγκερ και του Νίξον στο Πεκίνο και το Μάο Τσετούγκ το 1972. Τι σημαίνει η ανεξαρτησία της Ταϊβάν? Πολύ απλά ότι ματαιώνεται οριστικός και αμετακλήτως η προοπτική επανένωση της Κίνας. Τι είναι η προοπτική ειρηνικής επανένωσης της Κίνας? Είναι μια φόρμουλα σαν να λέγαμε Χονγκ Κονγκ στο τετράγωνο. Δηλαδή ευρύ αυτονομία έως de facto ανεξαρτησία, κάτω από την αρχή του μια χώρα, δύο συστήματα, και ακόμα και προβλέπεται ότι η Ταϊβάν σε περίπτωση αυτής της ένωσης με την Κίνα θα κρατήσει και τις ενοπλές της δυνάμεις. Ουσιαστικά γιατί πρόκειται για μια πολιτικό, διπλωματικό, εμπορικό, οικονομική συνθήκη ανάμεσα στις δύο χώρες που δεν πρόκειται να αλλάξει. Και πρόκειται φυσικά για πολλαπλασιασμό της ισχύως και της επιρροής του Πεκίνου. Αν λοιπόν μια πλειοψηφία στη Βουλή αρχίσει να κάνει βήματα προς την ανεξαρτησία, είναι το θέμα τι θα κάνουν τότε οι Ηνωμένες Πολιτείες. Θα στείλουν, θα αποτρέψουν, θα είναι παρατηρητές ή θα ρίξουν Ελλάδα στη φωτιά? Τι νομίζετε εσείς, κύριε Καπόπουλε? Πραγματικά αυτό θα σας το ρώταγα κι εγώ. Η Κίνα, όλες οι κινήσεις της Κίνας τα τελευταία χρόνια δείχνουν ότι δεν βιάζεται. Ξέρετε, δεν ξέρω αν το έχω ξαναπεί σε εσάς, σε ένα ταξίδι του Τσουεν Λάι, του Πρωθυπουργού της Κίνας στο Παρίσι, υποτίθεται ότι ο Ντεγκόλ τον ερώτησε τι γνώμη έχετε για τη Γαλλική Επανάσταση. Και ο Κινέζος Πρωθυπουργός του είπε με ύφος περίσκεψης, είναι πολύ νωρίς για να βγάλουμε συμπεράσματα. Σωστά. Λοιπόν, τι θέλω να πω αυτό, ότι θεωρεί η Κίνα ότι είναι νομοτελειακά ο κερδισμένος της παγκοσμιοποίησης. Ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες είναι σε μια κατάσταση νευρικής κρίσης και λειτουργούν στη λογική της αυτοεκπληρούμενης προφητείας. Όπου αυτό που θες να αποφύγεις και να ματαιώσεις, με τα λάθη που κάνεις το φέρνεις πιο κοντά σου. Τώρα, να δούμε τι μπορεί να ζητήσει ο κύριος Τραμπ από τον κύριο Σι. Όπως είπατε, πηγαίνει από θέση αδυναμίας. Αναγκάστηκε να πάει, εν πάση περιπτώσει. Ναι, νομίζω καταρχήν ότι και η Κίνα και η Ρωσία έχουν κάθε λόγο να είναι επικοδομητικές, να προσφέρουν δηλαδή μια μεσολάβηση ανάμεσα στο Ιράν και στις Ηνωμένες Πολιτείες, η οποία να μην θίγει το κύρος και των δύο πλευρών. Δηλαδή να μπορούν και οι δύο να εμφανιστούν ότι έχουν επιτυχίες.
Αλλά εδώ κοιτάξτε να δείτε, κύριε Λαπρόπουλε. Εδώ υπάρχει ένα θέμα. Τι είναι πραγματικότητα και τι είναι κατασκεύασμα επικοινωνιακής προπαγάνδας. Σωστά. Δηλαδή, πιάνω και τον εαυτό μου να υποπείψεις. Θεωρούμε όλοι ότι το Ιράν ή έχει πυρηνικά όπλα ή είναι έτοιμο να αποκτήσει αύριο ή μεθαύριο. Σίγουρα έχει κάνει βήματα και σίγουρα είναι αρκετά κοντά στην απόκτηση πυρηνικής βόμβας. Όμως είναι αυτός ο στόχος του Ιράν? Να κρατήσει ατομικό προστάσιο αφού το φτιάξει πρώτα? Αφού υπάρχει και φεφτάς του μακαρίτη του Αγιατολά Χαμενεή που απαγόρευε με μεγάλες ποινές την κατασκευή πυρηνικού όπλου. Βέβαια, λοιπόν, όσοι έχουν μετάσχει στις διαπραγματεύσεις της Βιέννης έχουν εκ των υστέρων πει σε συνεντεύξεις σε βιβλία ότι έχουν τη βεβαιότητα ότι ένα πράγμα προσπαθεί να πετύχει το Ιράν και αν το πετύχει θα είναι πρόθυμο να δεσμευτεί ότι δεν θα αποκτήσει πυρηνικά όπλα. Είναι ο ρόλος του και η επιρροή του σε άλλες χώρες της Μέσης Ανατολής. Σκεφτείτε ότι πριν από ένα χρόνο το Ιράν στην ουσία είχε προς προτεκτοράτα τη Συρία, το Λίβανο, το Ιράκ, την Ιεμένη. Το μεγάλο πρόβλημα με το Ιράν δεν είναι τα ατομικά του όπλα ή όχι. Είναι ότι βασισμένο στις χώρες όπου το σιητικό Ισλάμ έχει πολιτική και κοινωνική ισχύ, προσπαθεί να έχει έναν ηγεμονικό ρόλο στη Μέση Ανατολή. Δηλαδή με δύο λόγια, το Ισραήλ έχει πρόβλημα με το Ιράν, είτε αυτό έχει πυρηνικά είτε δεν έχει. Και όποια παρέμβαση εκ μέρους του Προέδρου Σι, τι αντάλλαγμα θα έχει, νομίζετε? Θα έχει ίσως έναν καλύτερο συντονισμό μεταξύ Ηνωμένων Πολιτειών και Κίνας ως προς την τιμή του πετρελαίου. Μάλιστα. Υπολογίζουν οι δήμονες ότι θα χρειαστούν στην καλύτερη περίπτωση και υπό τον όρο ότι τώρα θα βρισκόταν μια συνολική λύση, πράγματα που είναι εκτός φαντασίας, έτσι. Ότι η αναστάτωση στις πετρελαγορές θα κρατήσει ακόμα 2 χρόνια. Δεν έχει συμφέρον καμία από τις δύο πλευρές να τεθεί εκτός ελέγχου. Και πρέπει να δημιουργήσουν ξανά οι Αμερικανοί εμπιστοσύνη στις αγορές. Δηλαδή δεν είναι μόνο τα φοβερά παιχνίδια χρηματιστηριακά που παίζονται με τις αντιφάσεις και τις αλληλοαναιρέσεις του κυρίου Τραμπ. Είναι ότι παίρνει το παγκόσμιο χρηματοπιστωτικό σύστημα και την παγκόσμια οικονομία στα όρια της αντοχής της. Αυτός είναι ο παράγων δηλαδή που πιέζει πολύ τον Τραμπ, έτσι δεν είναι, κύριε Καπόπουλε? Υποτίθεται ότι μεταξύ της απαγωγής Μαδούρο στη Βενεζουέλα, αλήθεια θυμάται κανείς τι ήταν αυτός ο Μαδούρος? Ακριβώς. Μεταξύ της Βενεζουέλας, μεταξύ του Ιράν, και είναι μία η στόχευση των Ηνωμένων Πολιτειών να κρυβίνουν πολύ τη βιομηχανική παραγωγή στην Κίνα. Διότι η Κίνα κατεξοχήν εισαγωγέας πετρελαίου και κατεξοχήν πελάτης των χωρών του κόλπου. Οπότε μια ανάπλεξη στον κόλπο στέλνει μετασυσμούς στο Πεκίνο. Υποθέτω κάποιες διευθετήσεις ανάμεσα στις ανάγκες της Κίνας για σταθερότητα και κάποιες και του πλευρά των Ηνωμένων Πολιτειών για μια ελεγχόμενη αναδιανομή της τράπουλας, κάπου εκεί θα αναζητήσουν κοινό έδαφος. Νομίζετε ότι μπορούν να νικήσουν, εσείς θα μας πείτε τώρα τον ορισμό, δηλαδή το περιεχόμενο της λέξης νικήσουν οι Αμερικανοί, ή μάλλον καταρχάς με την επιστροφή του Τραμπ στις Ηνωμένες Πολιτείες, θεωρείτε ότι θα ξεκινήσει ο πόλεμος ξανά στο Ιράν? Δεν το βλέπω να ξεκινάει ο πόλεμος, διότι οι Αμερικανοί δοκίμασαν τις δυνατότητές τους. Με έναν αέριο πόλεμο
ούτε κατέρευσε το καθεστώς του Ιράν, ούτε εμφανίστηκαν εθνικιστικά διασπαστικά κινήματα να απειλούν την ενότητα της χώρας. Η χώρα για το ορατό μέλλον μπορεί να αντισταθεί και να κάνει πολύ ακριβή την όποια πραγματική ή εικονική νίκη του Τραμπ. Νομίζω ότι και οι δύο, το Ιράν και οι Ηνωμένες Πολιτείες θέλουν ένα συμβιβασμό και να μπορούν ταυτόχρονα και οι δύο να λένε ότι νίκησαν. Αν πάρουμε τις μετρητής τι σημαίνει νίκη. Νίκη σημαίνει ότι με στρατιωτική βία αναγκάζεις έναν αντίπαλο να υποταχθεί στις προτεραιότητες που έχεις εσύ χαράξει. Ναι. Κάτι τέτοιο είναι εκτός φαντασίας αυτή τη στιγμή. Εδώ είμαι περίεργος τι συμβαίνει με αυτά τα πυρηνικά του Ιράν, τα οποία εξαλείφθηκαν πέρυσι τον Ιούλιο. Στο Φορντό, βέβαια. Να ξαναγυρίσουν αθόρυβα στο προσκήνιο. Ακριβώς. Ένας ακόμα πόλεμος για τα εξαφανισμένα και κατεστραμμένα πυρηνικά όπλα των Ιρανών. Βέβαια, έχετε δίκιο. Στη Μέση Ανατολή γίνονται πλέον κινήσεις με ταχύτητα αδιανόητη πριν από μερικά χρόνια. Δηλαδή, ο Ερντογάν ως υπεργολάβος των Ηνωμένων Πολιτειών και του Ισραήλ ανατρέπει τον Άσαντ και πριν προλάβει να ολοκληρωθεί η αλλαγή προτάσεις στη Συρία, το Ισραήλ βρίσκεται σχεδόν σε εμπόλεμη κατάσταση με την Τουρκία. Θα πάμε σε αυτό ή και τώρα ό,τι νομίζετε, δηλαδή νομίζετε ότι πόσο πραγματική και πόσο πιθανή είναι μια σύγκρουση μεταξύ Ισραήλ και Τουρκίας? Το πιο πιθανό, αλλά προσοχή, δεν λέμε για το σενάριο που θα εισβάλλει το Ισραήλ στην Τουρκία ή θα εισβάλλει η Τουρκία στο Ισραήλ. Μιλάμε ότι θα γίνει σε πεδίο τη Συρία και με αντιπροσώπους στην αρχή. Βέβαια. Αυτό είναι βέβαιο. Δηλαδή μπορεί να στοιχηματίσει κανείς από τώρα. Θα φτάσουμε ξανά εκεί όταν θα μιλήσουμε και για τα ελληνοτουρκικά. Ήθελα να σας ρωτήσω, βλέπουμε ο Τραμπ καταργεί το φόρο της βενζίνης, μάλλον καταργεί, όχι μειώνει, καταργεί το φόρο της βενζίνης στις Ηνωμένες Πολιτείες που έχει σχεδόν διπλασιαστεί ή και υπερδιπλασιαστεί, θα σας γελάσω, γιατί κάθε πολιτεία έχει διαφορετικό, άλλο στην Καλιφόρνια, άλλο στην Αϊόβα, ας πούμε. Λοιπόν, καταργεί το φόρο της βενζίνης για να μειώσει την τιμή της στην κατανάλωση, που είναι και ο βασικός λόγος της δυσφορίας των Αμερικανών πολιτών. Εκλογές τον Νοέμβριο στην Αμερική. Ακριβώς. Αυτό πήγα να πω. Αυτό τα λέει όλα. Αυτό τα λέει όλα. Νομίζετε ότι του δίνει αέρα αυτή η ρύθμιση σε σχέση με τις εκλογές του Νοεμβρίου, σε 5-6 μήνες πόσο είναι? Θα πάντως προς αυτή την κατεύθυνση αποβλέπει. Ναι, σωστά, βεβαίως. Και μιλάμε, εάν δεν μπορέσει να πεμπλακεί από το Ιράν ο Τραμπ, θα είναι η πιο κραυγαλαία διάψευση προεκλογικών υποσχέσεων. Βέβαια. Εδώ υποσχέθηκε ότι θα κοιτάξουμε το σπίτι μας και δεν θα κάνουμε εισβολές σε υπερπόντιες χώρες και έχει κάνει το τελώς αντίθετο. Σωστά. Είπε και για τον Ουκρανικό πόλεμο, για τον οποίο θα μιλήσουμε σε λίγο. Είπε ότι θα τον τελειώσει μέσα στις 24 ώρες. Έχουν περάσει 1,5 χρόνο σχεδόν και ακόμα περιμένουμε. Πάντως ένας άλλος παράγων εκτός από την πορεία σύγκρουσης Ισραήλ-Τουρκίας είναι και οι διαφορετικές ατζέντες που φαίνεται πλέον ευδιάκριτα ότι έχουν το Ισραήλ και οι Ηνωμένες Πολιτείες. Το Ισραήλ θα ήθελε κατάτμιση του Ιράν σε διάφορα κομμάτια, όπως είναι το Ιράκ, όπως είναι η Συρία σήμερα, όπως είναι η Λιβύη. Ο πρόεδρος Τραμπ δεν φαίνεται να συμμερίζεται μια τέτοια προοπτική. Και επίσης η Μέση Ανατολή έχει βάλει φωτιά νοτιότερα. Δηλαδή έχουμε πλοία του Πακιστάν και της Ινδίας στην Ανατολική Μεσόγειο, ο καθένας με το σύμμαχό του, η Ινδία με το Ισραήλ και το Πακιστάν με την Τουρκία. Έχουμε αδιανόητα πράγματα. Δηλαδή. Έχουμε τουρκικές στρατιωτικές βάσεις στη Σομαλία και οι Ισραηλινές στρατιωτικές βάσεις στη Σομαλιλάνδη. Έχουμε τα νησιά Σοκότρα και Διέγκο Γκαρσία. Στον Ινδικό, έτσι.
στον Ινδικό ωκεανό, ούτε ως πρωταπρολιάτικο ψέμα δεν θα έπιανε, νομίζω, για μια τέτοια είδηση. Ότι συγκρούονται το Ισραήλ με την Τουρκία στη Σομαλιλάνδη. Είναι σαν τα αστεία που κάναμε στις εφημερίδες την Πρωταπριλιά που λέγαμε πόλεμος Βελγίου-Λουξεμβούργου. Τώρα είναι διάφορα που θέλω να σας... βλέπετε πιθανότητα αποχώρησης των Αμερικανών από τα κρατήδια, αυτά τα πικιοκρατικά κατάλοιπα των κρατηδίων, των δυναστιών αυτών των μικρών εμμύριδων της ερήμου, παλαιά της ερήμου και τώρα των ξενοδοχείων και του τουρισμού, βλέπετε να αποχωρούν? Υπάρχει πιθανότητα αποχώρησης των Αμερικανών ή έστω εν μέρει αποχώρησης, και αν ναι, ποιος θα καλύψει το κενό? Υπάρχουν περισσότεροι επίδοξοι διάδοχοι των ΗΠΑ στην περιοχή του κόσμου από όσους μπορεί να αντέξει η τοπική ισορροπία. Δηλαδή, μετρήστε, Σαουδική Αραβία, Εμιράτα, Αίγυπτος, Τουρκία, Ισραήλ, Ιράν. Η κάθε μια από αυτές τις χώρες έχει τα δικά της όνειρα για περιφερειακή ηγεμονία και όπως είναι φυσικό δεν χωράνε όλοι. Πώς θα ξεκαθαρίσει λοιπόν από αυτούς τους πολλούς συντελεστές που περιγράφετε και ποιος μπορεί να δώσει αποτελεσματική προστασία σε αυτά τα κρατήδια? Αυτά τα κρατήδια απεδείχθη πως εύσταση θα είναι. Απεδείχθη, με συγχωρείτε. Αν υπάρχουν... Με τον πόλεμο. Ναι. Αν υπάρχει κάποιος που τα κρατάει ζωντανά, είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες. Βέβαια. Υποθέτω ότι αργά ή γρήγορα τα κράτη της περιοχής θα κάνουν τις επιλογές τους ανάμεσα στο Ιράν και στη Σαουδική Αραβία. Όχι το σημερινό ηττημένο Ιράν μεθαύριο, αντί μεθαύριο. Βέβαια, η Σαουδική Αραβία, κύριε Καπόπουλε, δεν μπόρεσε να υπερασπίσει την επιχείρηση του συνασπισμού που είχε συγκροτήσει εναντίον των Χούθη της Ιεμένης, δηλαδή τους Ανσαραλάχ. Είναι ικανή, μπορεί να αγοράζει εκατοντάδες δισεκατομμύρια όπλα από τις Ηνωμένες Πολιτείες, αλλά αυτό το κάνει στην ουσία τι είναι? Προστασία. Πληρώνει για προστασία. Όχι για τα όπλα, τα οποία εξάλλου δεν ξέρουν να χειριστούν οι άνθρωποι. Οι περισσότεροι είναι πιλότοι Αμερικανοί βετεράνοι. Τέλος πάντων, νομίζετε ότι μπορεί να παίξει αυτό το ρόλο η Σαουδική Αραβία? Η Σαουδική Αραβία έζησε ένα όνειρο. Ήταν επί 70 χρόνια ο πιο στενός σύμμαχος των Ηνωμένων Πολιτειών στη Μέση Ανατολή, με μια συμμαχία που αυτό δεν είναι ευρύτερα γνωστό, υπογράφηκε 3 μέρες μετά τη Συμφωνία της Γιάλτας. Όταν τέλειωσε η διάσκεψη της Γιάλτας, ο Ρούσβελτ έφυγε και πήγε στο Κάιρο. Από εκεί κατευθύνθηκε στην Ερυθρά Θάλασσα, όπου συνάντησε το βασιλιά της Σαουδικής Αραβίας Ιμπν Σαούντ και έκαναν την ιστορική συμφωνία. Εγώ σου πουλάω προστασία και εσύ μου πουλάς άφθονο και φθηνό πετρέλαιο. Πάνω σε ένα θωρηκτό βρετανικό, νομίζω, ή κάνω λάθος? Ακριβώς. Ναι. Περασμένα μεγαλεία. Ναι. Ναι, και αυτό τέλειωσε τώρα? Τέλειωσε. Αυτός ο ρόλος που δεσμεύει και τις Ηνωμένες Πολιτείες. Βλέπετε, οι Ηνωμένες Πολιτείες έχουν συμμαχίες με χώρες οι οποίες μεταξύ τους είναι στα πρόθυρα του να πυροβολήσουν ο ένας τον άλλον. Σωστά. Πάρα πολλές φορές έχει συμβεί αυτό. Άρα θέλει μια ευληγησία η αμερικανική παρουσία στη Μέση Ανατολή, η οποία πλέον δεν εξυπηρετείται από το προβληματικό καθεστώς των Σαούντ. Δεν εξυπηρετείται. Κοιτάξτε, οποιαδήποτε προσπάθεια σταθεροποίησης της Μέσης Ανατολής με αποκλεισμένο το Ιράν είναι καταδικασμένη σε αποτυχία. Έχετε δίκιο, βεβαίως. Και το είπατε κατά τη γνώμη μου πάρα πολύ σωστά, ότι ο συντελεστής, ο ένας από τους δύο, είναι το Ιράν. Δηλαδή, το Ιράν, κύριε, προσέξτε τώρα τι μου κάνει εντύπωση εμένα, για να καταβάλει οι Ηνωμένες Πολιτείες πολέμησαν 10 χρόνια κοντά στο Βιετνάμ για να τα μαζέψουν και να φύγουν. Βλέπουμε ότι στο Ιράν μέσα σε λίγες ημέρες
υπέστησαν, βέβαια θα λάβουμε και υπόψη μας τον νέο τύπο πολέμου, αν θέλετε μας λέτε και γι' αυτό, αλλά μέσα σε λίγες μέρες οι άνθρωποι για τα δικά τους δεδομένα ιτήθηκαν. Βέβαια. Και μου αρέσει αυτή η προσδοκία ότι ο κόσμος θα βγει στους δρόμους. Αυτή είναι μια ιστορία παλιά που γεννήθηκε στην Ευρώπη μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ναι. Ήταν ένας Βρετανός στρατηγός, ο οποίος κάθε και έγραψε ένα βιβλίο. Και λέει τώρα πλέον οι στόχοι των βομβαρδισμών δεν είναι οι στρατιωτικοί στόχοι, είναι ο άμαχος πληθυσμός. Ώστε να εξαναγκάσουμε την κοινωνία του εχθρού να εξεγερθεί και να ρίξει την κυβέρνησή του. Το δοκίμασαν αυτό οι Βρετανοί στη Γερμανία. Μην κοιτάτε που δεν είναι γνωστό ευρύτερα, την ιστορία τη γράφουν οι νικητές. Αυτό που έγινε σε βάρος του αμάχου πληθυσμού των Γερμανών είναι αδιανόητο. Βεβαίως. Έλειωσαν πόλεις. Το Αμβούργο, η Δρέσδη, εγκλήματα πολέμου απερίγραπτα. Και όμως το αποτέλεσμα ήταν το αντίθετο. Διότι όταν βομβαρδίζεις τον άμαχο πληθυσμό, δημιουργείς τα μετώπισθεν νοοτροπία πρώτης γραμμής. Εδώ δεν έχεις να σκεφτείς αν αντέχεις τη συνέχιση του πολέμου και γιατί το σπίτι σου μπροστά σου. Τώρα υπάρχει ένα θέμα, κύριε Καπόπουλε. Το Ισραήλ, από ό,τι φαίνεται, τείνει να γίνει βάρος για το εθνικό συμφέρον των Ηνωμένων Πολιτειών, τουλάχιστον όπως το αντιλαμβάνεται ο πληθυσμός της Αμερικής. Δεν λέω λαός, γιατί ο λαός στην Αμερική δεν είναι κάτι σημαντικό. Το Ισραήλ όμως. Το Ισραήλ του Νετανιάχου ή το Ισραήλ ενός κόμματος που θα πάρει τη σκητάλη από το χώρο που εκπροσωπούσε παλιά το Εργατικό Κόμμα. Υπάρχει έχουμε αυτός ο χώρος. Συγχωρήστε με πολύ, αλλά υπάρχει αυτός ο χώρος πια. Αυτό το ερώτημα μπορεί να το επαναλάβετε στους ηγέτες της ελληνικής κεντροαριστεράς. Σε μια ανάλογη κατάσταση. Ναι, βεβαίως. Βέβαια, ξέρετε κάτι, υπάρχει μια μεγάλη διαφορά με την έννοια ότι αυτός ο πληθυσμός, αυτός ο Ισραηλινός ένοπλος εναντίον των Παλαιστινίων λαός, οι οποίοι 70% λένε καλά. Εδώ έχουμε ένα φαινόμενο. Ναι. Με την κατάρρευση της Σοβιετικής Ένωσης, την ελευθερία της μετανάστευσης. Μετανάστευσαν πάνω από 1 εκατομμύριο Ρωσοεβραίοι στο Ισραήλ. Ναι. Και έτσι το Ισραήλ μέσα σε λίγα χρόνια έγινε άλλη χώρα. Ναι. Απέκτησε μια μαζική ακροδεξιά. Ναι. Όταν λέμε μαζική μιλάμε για ποσοστά 10-15%. Ναι. Αλλά είναι και αυτή βαθιά διηρεμένη μεταξύ τους. Είναι η κοσμική φασίζουσα ακροδεξιά και η θρησκευτική. Αυτό που λέμε υπερορθόδοξη, έτσι. Ορθόδοξη. Το Ισραήλ δεν έχει λύσει αυτή την. Σκεφτείτε ότι πριν από μερικά χρόνια ήταν πολύ συνηθισμένο πράγμα να συναντιέται ο Ράμπιν με τον Αραφάτ και να συζητούν επιμέρους προβλήματα που πρέπει να λυθούν. Αν το Ισραήλ δεν λύσει αυτό το πρόβλημα, να αφομοιώσει πραγματικά στην κοινωνία του τους μετανάστες από τις χώρες Ανατολικής Ευρώπης, το μέλλον δεν είναι ιδιαίτερα αισιόδοξο. Ακόμα και αν γίνει αυτό που λέτε, και συγχωρήστε με που επιμένω, γιατί και εγώ με προβληματίζει πάρα πολύ η ύπαρξη του Ισραήλ έτσι όπως είναι ή έτσι όπως μοιάζει να μπορεί να είναι στο μέλλον, γιατί εγώ δεν βλέπω εκεί κάποιες δυνάμεις, όλο αυτό το στερέωμα το πολιτικό του Ισραήλ, στην πραγματικότητα είναι δεξί, ακροδεξί και υπερορθόδοξη. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Μπορεί, νομίζετε, να δημιουργηθεί κάποιος χώρος σε ένα πληθυσμό ο οποίος έχει ανατραφεί με το όπλο στο χέρι, πολεμώντας διαρκώς, γενοκτονώντας και εθνοκαθάροντας τους Παλαιστίνιους? Και δεν το λέω τώρα για βερμπαλισμό, ας πούμε, αλλά είναι μια πραγματική απορία, κύριε. Μια τόσο χαλασμένη κοινωνία μπορεί να πάρει ανάσα, νομίζετε, μπορεί να έχει να δημιουργηθεί? Σκεφτείτε ότι αυτή η κοινωνία, όταν δημιουργήθηκε το κράτος του Ισραήλ, είχε ως ιδανικά της το σοσιαλδημοκρατικό όραμα της κεντρικής Ευρώπης. Ο Μάρτιν Μπούμπερ, τα κιμπούτζ, αυτό και τα κοινόβια κτλ. Και για να καταλάβετε τις εσωτερικές αντιθέσεις του Ισραήλ. Ναι, βέβαια. Ο πρώτος πρωθυπουργός του Ισραήλ, ο Μπεν Γκουριόν, σε μια επίθεσή του κατά του ηγέτη της ακροδεξιάς αντιπολίτευσης, λεγόταν Ζαμποτίνσκι, ξέρετε πώς τον αποκαλούσε? Άντολφ Ζαμποτίνσκι. Άντολφ Χίτλερ δηλαδή, εκεί το πήγαινε. Ναι, ακριβώς. Ναι, ακριβώς. Κοιτάξτε τι είχε ο Ράμπιν. Ναι, σωστά.
Και μάλιστα σε μια... Ναι, παρακαλώ. Τι τύχει ο Ραμπίν εδώ, σιωνιστικές οργανώσεις στην ό,τι κάνανε έρανο για να πληρωθεί ο δικηγόρος του δολοφόνου. Ποιονού του? Του δολοφόνου του Ραμπίν. Μάλιστα. Αν θέλετε να δούμε λίγο το θέμα ο Τραμπ, το φαινόμενο Τραμπ. Ο Τραμπ είναι ένα φαινόμενο κατά τη γνώμη σας περαστικό στην αμερικανική πολιτική ιστορία ή έχει ρίζες, είχε, έτσι λέγαμε τουλάχιστον, πολλοί θεωρούσαν ότι έτσι ήταν. Βλέπουμε όμως με όλα αυτά που κάνει ο Τραμπ να υπάρχει μια αποστασιοποίηση και στους ψηφοφόρους των Ρεπουμπλικανών αλλά και στο κίνημα ΜΑΓΑ μέσα. Βλέπουμε τον αντιπρόεδρο Βάνς να διαφοροποιείται. Τι λέτε, αυτό το φαινόμενο θα έχει διάρκεια? Την απάντηση θα την έχουμε στο Νοέμβριο, με τις διάμεσες εκλογές. Σωστά. Βέβαια, μπορεί να ιτηθεί ο Τραμπ, αλλά και τότε και όσο και να ιτηθεί, δεν μπορούμε ακόμα να βγάλουμε το συμπέρασμα ότι ο τραμπισμός ιτήθηκε. Σωστά. Ο Τραμπ μπορεί να χάσει τον έλεγχο του Κογκρέσου, που θα τον χάσει. Μπορεί στις επόμενες εκλογές να βγει υποψήφιος Ρεπουμπλικάνος, τραμπικός. Αλλά την ατζέντα στην αμερικανική πολιτική αντιπαράθεση την ορίζει η λαϊκιστική ακροδεξιά του Τραμπ. Εντός του κινήματος ΜΑΓΑ και των Ρεπουμπλικανών, αλλά είναι αρκετό αυτό, κύριε Καπόπουλε? Όχι, δεν είναι αρκετό. Υπάρχουν Κοιτάξτε τι γίνεται. Το 1992 σάρωσε ο Κλίντον, έτσι, τις προεδρικές εκλογές. Το 1994 σάρωσε οι νεοσυντηρητικοί, πήραν το Κογκρέσο. Το 2008 σάρωσε ο Ομπάμα. Το 2010 έχασε το Κογκρέσο. Τι δείχνουν όλα αυτά? Δείχνουν ότι μετακίνηση και ότι ψάχνει αγωνιωδώς ο μέσος Αμερικανός πολίτης να ξαναδεί ένα κράτος που θα παρεμβαίνει για να χειριστεί τις κοινωνικές ανισότητες, όπως είχε κάνει ο Ρούσβελτ την εποχή του New Deal, και απογοητεύεται, αποσυσπυρώνεται και είναι το εξίσου πιθανόν ένας ψηφοφόρος σήμερα που σας λέει ότι θα ψηφίσει Τραμπ να ψηφίσει τον Μπέρνι Σάντερς. Είναι αξιόπιστος, κύριε Καπόπουλε? Καθόλου αξιόπιστος δεν είναι. Απλώς εκφράζει με όρους καρναβαλικού φαινομένου την αγανάκτηση και την απογοήτευση του μέσου Αμερικάνου, γιατί ανακαλύπτει ότι δεν υπάρχει αμερικάνικο όνειρο. Σωστά. Η συγκολητική στοιχεία και η ουσία, κύριε Λαμπρόπουλε, αυτή ήταν. Πώς δηλαδή ο μετανάστης από την Ελλάδα, Βολία, είχαν έναν κοινό παρονομαστή που τους έκανε να είναι νομιμόφρονες προς το κράτος των ΗΠΑ. Η προσδοκία μιας ευρύτερης δημοκρατίας και ενός ανώτερου πεδίου ζωής. Κοινωνικής ανόδου και το αμερικανικό American Dream, ας πούμε. Νομίζετε, εν συντομία αυτό, μη σας κουράσω πολύ με αυτό το θέμα, νομίζετε ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες είναι μια δύναμη σε αποδρομή? Πέρα από την κτηνώδη στρατιωτική δύναμη που διαθέτουν, μοιάζει για την ώρα, εσείς θα μας πείτε βεβαίως, ότι δεν μπορούν να ανακτήσουν την προηγούμενη θέση τους στο παγκόσμιο στερέωμα. Πώς να την ανακτήσουν? Το 1945 οι νικήτριες του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, οι Ηνωμένες Πολιτείες, είχαν το 40% της παγκόσμιας βιομηχανικής παραγωγής. Δηλαδή αυτά είναι, και πολύ έχει καθυστερήσει η αποδρομή των ΗΠΑ σε σχέση με το μοίρασμα του πλούτου παγκοσμίως. Και επίσης θα έλεγα να είμαστε ιδιαίτερα επιφυλακτικοί με αναλύσεις του τύπου θα γίνει η νέα Γιάλτα. Υπάρχει τρίτος. Η Ρωσία του Πούτιν, την ξεχάσαμε. Ακριβώς, θα μιλήσουμε τώρα, θα μιλήσουμε για τη Ρωσία. Ναι. Η οποία ελαίο Ηνωμένων Πολιτειών και Biden και Ουκρανίας έχει στρατηγική σχέση με την Κίνα. Κατόρθωσαν οι Αμερικανοί το ακατόρθωτο. Και σαν τη βαθιά σε σημείο ρατσισμού, καχυποψία που έχουν οι Ρώσοι ιστορικά απέναντι στους Κινέζους.
Σε αυτή την περίπτωση, λοιπόν, όχι σε αυτή την περίπτωση, έτσι όπως το κατά τη γνώμη μου πολύ ορθά το περιγράφεται, θα έχουμε πολύ σύντομα, μέσα στις επόμενα χρόνια, μια πολυπολικότητα παγκοσμίως, η οποία από ό,τι φαίνεται. Παρακαλώ. Δεν μπορούμε να έχουμε ούτε Γιάλτα, ούτε διευθυντήριο. Τη στιγμή που υπάρχουν οι BRICS, τη στιγμή που υπάρχουν οι G20, είμαστε σε μια πολύ μεγαλύτερων διαστάσεων αλλαγή της ιστορίας από ό,τι νομίζουμε. Δεν είναι φέρει που είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες και έρχονται η Κίνα, η Ρωσία ή οποιοδήποτε άλλος από τους BRICS, η Ινδία, δεν ξέρω εγώ ποιος. Είναι ότι πλέον πολυπολικός, και όπως πήγαινατε να πείτε, μην σας διακόψω, πολυπολικός και πολυκεντρικός χαρακτήρας ενός νέου κόσμου που μοιάζει σαν μια πρόκληση άθλου του Ηρακλέα να κρατήσει κανείς μια εφταξία και μια ισορροπία. Ακριβώς. Αυτές οι αντιθέσεις πώς θα λυθούν? Θα είναι κολοσιαίες. Συσσωρεύονται. Και θα ξεσπάσουν σε πόλεμο, δηλαδή, τι λέτε? Κοιτάξτε, αν με ρωτάγατε αν είναι πιθανός ο πόλεμος στην περιοχή μας, εκεί θα σταματούσα στο Λίβανο. Τώρα πάμε στη Σομαλιλάνδη, πάμε στον Κάφκασο. Σωστά. Ξέρετε, όλα αυτά, όσο σουρεαλιστικό είναι να βρίσκεται η Τουρκία και το Ισραήλ στη Σομαλία, αλλά τόσο σουρεαλιστικό είναι να επιδιώκει ο Ερντογάν να πάρει υπό τουρκική επιρροή, όχι το Αιγαίο, αλλά την πρώην Γαλλική και Δυτική Αφρική. Την υποσαχάρια. Ήθελα να μιλήσουμε λίγο και για το Σαχέλ, με την υποσαχάρια Αφρική. Τώρα, επειδή το είπατε, θέλω να κάνω μια οικονομία στο χρόνο, γιατί έχουμε διάφορα. Βλέπουμε ότι εκεί, ενώ έχουν εγκατασταθεί τα σε εισαγωγικά ή εντός εισαγωγικών επαναστατικά καθεστώτα στον Νίγηρα, στο Μάλι και την Μπουρκίνα Φάσο, έχουν διώξει Αμερικανούς και Γάλλους κλωτσιδών, Γάλλους κυρίως κλωτσιδών, αλλά και τους Αμερικανούς, και έχουν βοηθηθεί, σε εισαγωγικά ίσως η λέξη, από τους Ρώσους και τη Βάγνερ, η οποία έχει μετονομαστεί πλέον και λέγεται Africa Corp. Ό,τι πιο ναζιστικό βαθύ στην ονομασία αυτής της εταιρείας. Δεν το είπα γιατί θα μας κατηγορήσουν για αντιρωσισμό, κύριε Καπόπουλο, δεν το είπα. Να ισορροπήσουμε λίγο. Μας έχουν κατηγορήσει για πράγματα της Μόσχας. Βάλτε και λίγο αντιρωσισμό να ισορροπήσει. Και βλέπουμε εκεί να ξεσπάνε, να έρχονται πάλι τζιχαντιστές, να αρχίζουν να σκοτώνουν Ρώσους στο στρατό του Μάλι, να γίνεται μια σύγκρουση μεγάλη. Θέλετε να μας πείτε με δύο λόγια, αν είστε ενήμερος για αυτό το θέμα, τι γίνεται και τι προβλέπετε, γιατί είναι πολύ κρίσιμο κατά τη γνώμη μας. Κοιτάξτε, η Γαλλία είναι άλλη μια μεσαία δύναμη, η οποία είναι σε πορεία σύγκρουσης με την Τουρκία. Στην Αφρική, στη Μέση Ανατολή και στην Ανατολική Μεσόγειο. Σωστά. Δηλαδή, εκτός από τα κέρδη των πολεμικών βιομηχανιών, υπάρχει ουσιαστική στρατηγική ανησυχία. Στη Γαλλία η Τουρκία, όπου έχει ίχνος επιρροής η Γαλλία, έχει πάει να χωθεί. Δηλαδή, Λίβανο, Συρία, ο Γαλλική δίκαιη στο Μεσοπόλεμο, Βόρειος Αφρική, 3 πρώην γαλλικές απικίες, το Μαρόκο, η Αλγερία, η Τινησία 4 και οι 5 η Λιβύη. Όχι, η Λιβύη ανήκει στην Ιταλία. Αλλά επηρεάζεται από τις εξελίξεις διπλανές χώρες. Είναι στο στόχαστρο της επέκτασης της επιρροής του Ερντογάν στον αραβικό μουσουλμανικό κόσμο. Μετά θα μας πείτε λίγο για τον Ερντογάν και αυτές τις επιτυχίες, κύριε Καπόπουλε, γιατί εδώ πραγματικά υπάρχει μια αντίθεση με το ελληνικό πολιτικό σύστημα. Θα το συζητήσουμε λίγο αργότερα, έχουμε μισή ώρα περίπου ακόμα. Αλλά λοιπόν, να σας πω, αν θέλετε να μας πείτε λιγάκι, πάμε λίγο, αν θέλετε, λίγο στην Ουκρανία. Γιατί εγώ είναι μια απορία δική μου, η οποία έχει βέβαια πολλές απαντήσεις και οι οποίες είναι πιστικές εν μέρη. Οι πόροι των Ηνωμένων Πολιτειών και του ΝΑΤΟ σε ένα μεγάλο βαθμό έχουν μετακομίσει στην Ανατολή. Όπλα, λεφτά, χρήματα κτλ. Όμως οι Ρώσοι πηγαίνουν μέτρο-μέτρο πηγαίνουν. Θα έλεγε κανείς ότι με αυτή την ευκαιρία θα μπορούσαν να σαρώσουν και να επιτύχουν τους όποιους στόχους έχουν στην Ουκρανία. Είτε στο Δνίπαρο, είτε στην Οδυσσό, είτε την περίκλειστη Ουκρανία που λέγαμε πριν 3-4 χρόνια.
Ναι. Γιατί δεν προχωράνε, κύριε? Κοιτάξτε, το ένα είναι να απαξιώσει κανείς έτσι χωρίς να έχει ειδικότερη γνώση τις στρατιωτικές δάφνες του ρωσικού στρατού. Σωστά. Δεν το ξέρω το θέμα και δεν θα επισέλθω σε αμιγώς επιχειρησιακά και οπλικά θέματα. Σωστά. Θέλω να πω ότι πολιτικά έχει μια λογική αυτή η χαμηλής έντασης πολεμική σύγκρουση, έτσι όπως συνεχίζεται. Και η λογική αυτή είναι ότι βρισκόμαστε ευρύτερα των ανακατατάξεων ανάμεσα στη Βόρεια Αμερική και στην Ευρώπη, η διατλαντική σχέση. Είναι να ρυθμιστούν τόσα πράγματα που πραγματικά, εάν η Ρωσία επιχειρούσε να κατέβει προς τη θάλασσα και να καταλάβει την οδό, θα δημιουργούσε περαιτέρω επιπλοκές σε μια στιγμή που φαίνεται ακόμα και οι τρεις σκληροί της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ο Μακρόν, ο Στάρμερ και ο Μέρτς, έτοιμοι να επαναλάβουν το διάλογο με τη Ρωσία, όπως είπε ένα δημοσίευμα των Financial Times πριν από 10 μέρες. Βλέπετε, πάμε λοιπόν. Ναι, ήθελα να σας ρωτήσω λιγάκι. Ναι, πάμε καλύτερα σε αυτό που λέτε εσείς. Δηλαδή, νομίζετε ότι οι Ευρωπαίοι, έχω εδώ πέρα και ο πρόεδρος της Φινλανδίας, ο Αλεξάνδρ Στούμπ, μιλώντας στην Ιταλική εφημερίδα Κοριέρε ντελα Σέρα, προέτρεψε την Ευρώπη να ηρεμήσει και να μειώσει τη θερμοκρασία έναντι της Ρωσίας εν μέσω φόβων για αποχώρηση του Αμερικανικού στρατού από την Ήπειρο. Δηλαδή, βλέπουμε με αυτά που είπα, και η Μελών έχει κάνει κάποιες δηλώσεις και αυτά που είπατε εσείς. Βλέπετε δηλαδή αργά-αργά να γεφυρώνεται το χάσμα μεταξύ Ευρωπαίων και Ρωσίας? Συνήθως οι ανατροπές τέτοιου είδους γίνονται απότομα προς τα έξω. Σας θυμίζω το Γερμανο-Σοβιετικό Σύμφωνο τον Αύγουστο του 1939. Ριμπεντροπ-Μολότοφ. Ναι. Και από την άλλη, όλο εκείνο το σχέδιο. Είναι δηλαδή μια διάχυτη παντού ρευστότητα, η οποία δεν ευνοεί. Αν είσαστε Ρώσος διπλωμάτης και είσαστε στο Υπουργείο Εξωτερικών στη Μόσχα, τι θα απαντούσατε για τις σχέσεις της Ρωσίας με την υπόλοιπη Ευρώπη τα επόμενα χρόνια? Είναι πολύ συγκεκριμένη η κατάσταση. Εν τι αυτή περιπτώσει λοιπόν, πρώτον, τι εννοούσε ο πρόεδρος Τραμπ όταν έλεγε ότι επίκειται το τέλος του πολέμου, και τι το είπε και ο πρόεδρος Πούτιν πριν από 3 μέρες. Βέβαια, η πρώτη φορά που το λέει ο Πούτιν. Ακριβώς. Αυτό τι σας λέει εσάς αυτό? Ότι παρασκηνιακά, καταρχήν μου λέει ότι στην Αλάσκα γίνανε και συμφωνήθηκαν μια σειρά από πράγματα τα οποία δεν δημοσιοποιήθηκαν. Μάλιστα. Για να διευκολυνθεί ο Τραμπ και στο εσωτερικό και στο εξωτερικό. Έτσι. Και ότι η Ρωσία έχει πάψει να αποτελεί στρατηγικό αντίπαλο των Ηνωμένων Πολιτειών. Και σιγά σιγά και των Ευρωπαίων, λέτε? Με την Ευρώπη συμβαίνει κάτι το κωμικό τραγικό. Στρατηγική απειλή άξια του ονόματος δεν υπάρχει. Βέβαια. Στην Ευρώπη. Τι συμβαίνει? Πολύ απλά, διάφοροι ηγέτες που για ίδιον όφελος αλλά και της χώρας τους προωθούν την ιδέα της αμυντικής χειραφέτησης από τις Ηνωμένες Πολιτείες, πήραν για αφορμή το Ουκρανικό και να κινηθούν προς αυτή την κατεύθυνση. Την οποία θα την αλλάξουν? Έχουμε το βασικό δεδομένο ότι δεν υπάρχει απειλή. Αυτό είναι σίγουρο. Δεν υπήρχε και πριν, κύριε Καποπουλέ, όμως μιλάγανε για πόλεμο, θα έρθει μέχρι το 30, θα έρθουν οι Ρώσοι, το 28, το 29, φτιάξουμε στρατούς, να φτιάξουμε πολεμικές βιομηχανίες, safe και όλα αυτά. Όλα αυτά που πάνε δηλαδή. Η ρωσοφοβία είναι παλιά ιστορία. Σωστό. Και 2 από τους πιο ρωσόφοβους αναλυτές του 19ου αιώνα, ξέρετε ποιοι ήταν? Ο Μάρξ και ο Έγγελς. Βέβαια, προφανώς. Που προειδοποιούσαν ότι ο εχθρός εργατικής τάξης της Ευρώπης είναι οι βάρβαροι Ρώσοι.
Φανταστείτε τι εικόνα δηλαδή. Σωστό. Αν ζούσε στη Σοβιετική Ένωση και έπρεπε να εκλαϊκεύσεις την ιστορία, τι άλματα έπρεπε να κάνεις λογικά και παράλογα για να μην στριμωχθείς. Και τώρα μιλάμε για μεγαλοφυΐα όπως του Μάρξ. Δεν μιλάμε για μένα, ας πούμε. Μιλάμε για μια μεγαλοφυΐα όπως παρόλα αυτά. Ο Μάρξ έχει γράψει σε μια εφημερίδα από τις πολλές που δούλευε, ήταν ανταποκριτής αμερικανικών εφημερίδων. Ακριβώς. Έχει γράψει ότι η κριτική επανάσταση του 1866 ήταν αποτέλεσμα μηχανογραφιών των μυστικών υπηρεσιών της Αγίας Πετρούπολης. Να σας πω και ένα παράγοντα που ίσως πρέπει να τον βάλουμε και αυτόν λίγο στο παιχνίδι, έτσι, στον υπολογισμό, έτσι, στα δεδομένα που έχουμε. Διάβαζα προχθές, κύριε Καπόπουλε, ότι το 2023 η Ουκρανία μία απάντηση, θέλω να πω, στο θέμα των στρατιωτικών επιτυχιών, κυρίως για τους ακροατές μας, της Ουκρανίας και το ότι δεν προχωράει γρήγορα η Ρωσία. Το 2023 η Ουκρανία παρήγαγε μόλις 5.000 drones και το 2024 παρήγαγε 1 εκατομμύριο drones. Από πέρσι αύξησε κατά 30% και την εισαγωγή drones, αλλά και κατά σχεδόν 100% την παραγωγή τους. Που σημαίνει έχει 400.000 drones, κύριε Καπόπουλέ μου, 400.000 drones τον μήνα παράγει. Έχω και εδώ πέρα και το άρθρο στο οποίο το έχω διαβάσει, το οποίο μέσα στα χαρτιά του χάνω. 400.000 το μήνα. Και έτσι αναγκάζει με επιθέσεις κορεσμού τους Ρώσους να ξοδεύουν πολύτιμα πυρομαχικά, που βέβαια να πληρώνουν σε πολύ καλύτερο αριθμό από τους Δυτικούς στα δικά τους προβλήματα, αλλά είναι αχανής και η Ρωσία. Όταν κάνεις λοιπόν εξαπολύεις εκατοντάδες χιλιάδες drones, τότε ναι, είναι ακριβώς αυτό που 400.000 drones το μήνα και 30.000 παραπάνω εισαγωγή από άλλες χώρες. Δηλαδή, και οι Ρώσοι αύξησαν και αυτή τη δική τους παραγωγή στα 300.000 το μήνα. Θέλω να πω ότι υπάρχουν και στρατιωτικοί λόγοι σε ένα τρόπο πολέμου που έχει αλλάξει πάρα πολύ, κύριε Καπόπουλε. Βέβαια. Πραγματικά. Ο πόλεμος όπως το ξέραμε, έτσι, δηλαδή τις μονάδες τις προωθημένες μηχανοκίνητες του πεζικού προς τη γραμμή σύγκρουσης, την κάλυψη από αέρος και από πυροβολικό. Αυτά είναι στις 4 προηγούμενους αιώνες η σταθερά της στρατιωτικής οργάνωσης στην Ευρώπη. Αυτά πάνε στο μουσείο. Πάνε στο μουσείο πραγματικά. Ή ξέρετε πώς γίνεται ο πόλεμος στην Ουκρανία? Μέσα σε αυτά τα απίστευτα δάση και το λασπωμένο χώμα περιφέρονται στρατιώτες και των δύο αντιπάλων, και οι οποίοι πυροδοτούν και καθοδηγούν τα drones. Τα drones, ναι, αυτό είναι. Ακόμα μια ερώτηση για το θέμα. Ο Ζελένσκι και το περιβάλλον του έχει αποδειχθεί ότι πέρα από τα πολιτικά χαρακτηριστικά που έχουν, τους Ναζί τους οποίους υπέθαλψαν όλα αυτά τα χρόνια, απ' την άλλη έχουμε λάθρεμπόριο όπλων, χρήματα, κλοπές, καταχρήσεις, έχουν γεμίσει ουκρανικά αυτοκίνητα και γκραν διαμερίσματα στην Ελλάδα και στην Ευρώπη από τους Ουκρανούς. Ένας κυνηγημένος λαός από τον πόλεμο, αλλά πάρα πολλοί από αυτούς, κύριε Καπόπουλε, πλούτησαν υπερβολικά με τα χρήματα των Ευρωπαίων φορολογούμενων και των Αμερικανών. Λοιπόν, για να καταλάβουμε την Ουκρανία σήμερα, έτσι. Ας σκεφτούμε λίγο να είχε χάσει ο Πούτιν στη μάχη με τους ολιγάρχες. Σωστά. Είναι μια παρολίγων Ρωσία, δηλαδή. Σωστά. Θυμόσαστε τη συνάντηση του Κωνσταντινούπολη μόλις άρχισε ο πόλεμος? Βεβαίως. Τις αντιπροσωπείες Ουκρανών. Ποιος άλλος ήταν εκεί? Ο Εγγλέζος, αυτός ο γελίος, ο Μπόρις Τζόνσον. Συγχωρείτε που μιλάω έτσι, αλλά αυτός ο άνθρωπος ήταν τραγικό. Ο Αμπράμοβιτς ήταν πάνω. Και ο Αμπράμοβιτς ο ολιγάρχης, Ολιγάρχης. Πραγματική εξουσία, δηλαδή έκανε αισθητή την παρουσία της. Σωστά. Και μια τελευταία ερώτηση για αυτό το θέμα. Υποτίθεται ότι ο Λαυρόφ παίρνει κάποιες θέσεις, μάλιστα τον επανέφερε ο Πούτιν, ο πρόεδρος Πούτιν, στην... Έχω εδώ πέρα ένα άρθρο πάλι το οποίο δεν το βρίσκω, όπου επανέφερε τον Λαυρόφ στην τάξη του, λέει μην ασχολείσαι με την άμυνα και τα στρατιωτικά, είναι άλλον αρμοδιότητα. Υπάρχει πραγματικά διαφοροποίηση μεταξύ Πούτιν και Λαυρόφ? Τι να σας πω, ομολογώ ότι λόγω του υπερεθισμού
την κρεμλινολογία, πριν και μετά την κατάρρευση της Σοβιετικής Ένωσης, όπου το πώς καθόταν κάποιος δίπλα σε κάποιον σε ένα συνέδριο του κόμματος στη Σοβιετική Ένωση τροφοδοτούσε σελίδες αναλύσεων, τι μπορεί να σημαίνει. Είμαι επιφυλακτικός όταν οι καζόμενες πολιτικές συγκρούσεις δεν συνοδεύονται από αποδεικτικά στοιχεία. Δηλαδή μια μόνιμη διαφοροποίηση ενός αξιωματούχου ή μια αντιστοιχία με πραγματικά γεγονότα. Θα δούμε, δεν έχω γνώμη. Πάμε λοιπόν, ξέρετε κύριε Καπόπουλε, θυμάμαι, περνούσε ένα drone τα σύνορα, ένα υποτίθεται ρωσικό drone τα σύνορα της Πολωνίας ή και κατασκευασμένα κιόλας συνήθως, ή της Εσθονίας, και γινόταν χαλασμός κόσμου στην Ευρώπη. Όπως επίσης πριν από λίγο καιρό, όταν ήρθε ένα drone από την Μέση Ανατολή, κατά πάσα πιθανότητα τη Χεσμολάχ, κατά πάσα πιθανότητα δεν ξέρουμε, μπορεί να ήταν και προβοκάτσια, κατευθυνόμενο στην Κύπρο, στη Βρετανική βάση, έγινε χαλασμός κόσμου στην Ευρώπη. Ήρθε το Charles de Gaulle, το αεροπλανοφόρο των Γάλλων, πήγαν οι φρεγάτες ελληνικές, και καλά κάνανε οι ελληνικές φρεγάτες, το συζητάμε, αρκεί να μην φύγουν. Και αεροπλάνα και τα λοιπά, και από την Ισπανία και από τη Γαλλία. Πήγε. Τώρα υπάρχει ένα drone το οποίο ανακαλύφθηκε, όπως έλεγε αρχικά ο κύριος Δένδιας, ήταν εκτός χωρικών υδάτων, τόσο γελίες απαντήσεις, που βέβαια τώρα το άλλαξε. Και στην ουσία δεν χάθηκε και ο κόσμος. Πώς το σχολιάζετε αυτό το γεγονός? Είναι μια προαναγγελία του μέλλοντος όλα αυτά που βλέπουμε. Για πέστε μας. Όπου ο κάθε ένοπλος του κοινού ποινικού δικαίου με μερικά drones και σε ένα απομακρυσμένο σημείο θα μπορεί να κηρύξει τον πόλεμο εναντίον των αρχών κάποιων κρατών με τα οποία έχει προβλήματα. Μισό λεπτάκι. Η Ελλάδα, πού είναι το ελληνικό κράτος? Γιατί δεν κάνει διαβήματα? Εδώ υπάρχει άλλο πρόβλημα που σωστά το επισημαίνετε. Έχουμε όχι απλώς συμπαρασταθεί, αλλά καθ' υπερβολή σε σημείο ταύτισης στηρίξει την Ουκρανία στη λογική ότι είναι μια χώρα που υπέστη εισβολή και ότι αφού και εμείς έχουμε την αδερφή χώρα την Κύπρο που είναι θύμα εισβολής, δεν μπορεί παρά να την υποστηρίζουμε. Να θυμίσω ότι στη βάση αυτή είχε αποδοκιμάσει η κυβέρνηση του Ανδρέα Παπανδρέου την εισβολή της Αργεντινής στα Φόλκλαντς. Στις Μαλβίνες. Οι Ουκρανοί, δεν ξέρω αν έχετε διαβάσει τη σχετική ειδησιογραφία, απέρριψαν μια πρόταση συμπαραγωγής drones, τους έκανε η Ελλάδα. Αυτά τώρα είναι ανεπιβεβαίωτα ακόμα. Και γενικά η τάση τους είναι προσέχτε μην κάνουμε καμιά γκάφα με τους Έλληνες και στενοχωρήσουμε την Τουρκία. Τρομερό. Και η δική μας εδώ πέρα... Η οποία Τουρκία πουλάει drones στους Ουκρανούς, συνεργάζεται σε πολλά οπλικά θέματα, σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Βέβαια, αν πάμε λίγο πίσω στην ιστορία, σας κάνω ένα ερώτημα, κύριε Λαμπρόπουλε. Ποιος ήταν ένας από τους μεγάλους προμηθευτές των δημοκρατικών στον εμφύλιο πόλεμο της Ισπανίας? Της Ισπανίας. Οι Ιταλοί και μιλάτε για τους δημοκρατικούς ή για τους φραγκιστές? Για τους δημοκρατικούς. Ήταν και οι Ηνωμένες Πολιτείες, νομίζω, σε έναν βαθμό. Νομίζω. Και η Ρωσία. Και η Ρωσία. Και η Ελλάδα του Ιωάννη Μεταξά. Σωστά. Με τον Ποδοσάκη να έχει αναλάβει την τροποδοσία μεγάλου τμήματος των ανταλλαγών σε πυρομαχικά που είχε η Δημοκρατική Ισπανία. Η Ευρώπη, τελευταία ερώτηση και πάμε στην Ελλάδα στα ελληνοτουρκικά. Τελευταία ερώτηση σε αυτό το θέμα και πάμε στα ελληνοτουρκικά, γιατί πραγματικά έχει ξεφύγει τελείως η κατάσταση, κύριε Καπόπουλε. Λοιπόν, η Ευρώπη είναι ακόμα γερμανοκρατούμενη? Η ΕΕ. Θα δούμε πώς θα διαμορφωθούν οι συσχετισμοί τα αμέσως επόμενα χρόνια. Έχουμε μεγάλες εκκρεμότητες.
την πιθανή έως βέβαια άνοδο της ακροδεξιάς στην εξουσία στη Γαλλία πρώτα και μετά στη Γερμανία. Ναι. Ένα. Δύο. Ποιος θα βγει πιο πολύ λαβωμένος από την κρίση, η Γερμανία ή η Γαλλία? Το λέω διότι η επόμενη μέρα δεν θα είναι μέρα υπέρβασης των εσωτερικών αντιθέσεων και νέες ενότητες, αλλά σκληρού ανταγωνισμού ανάμεσα στους μεγάλους της Ευρώπης για το ποιος ορίζει τι. Βλέπετε, εδώ με θυμίζει το 101ο αιώνα η κατάσταση. Ακριβώς. Κάνει η Τουρκία συμφωνία αμυντικής συνεργασίας με τη Βρετανία, κάνουμε εμείς συμφωνία παρόμοια με τη Γαλλία. Βλέπετε πόσο διαφορετική είναι, για παράδειγμα, για το ρόλο της Τουρκίας στην Ανατολική Μεσόγειο, χώρες όπως η Ισπανία, όπως η Ιταλία και όπως η Γαλλία. Μιλάμε για εναλλασσόμενες εσωτερικές συμμαχίες. Πρέπει να ξεχάσουμε όροι όπως ο γαλλογερμανικός άξονας και να δούμε πού θα καθίσει αυτή η ταραγμένη ήπειρος. Θα σας έλεγα και εγώ ότι δεν ξέρω αν η Γαλλική Επανάσταση είναι πολύ νωρίς, αλλά είναι πολύ νωρίς να προβλέψουμε την επόμενη μέρα στην Ευρώπη. Ναι, για τις μικρές χώρες όμως, κύριε, σαν την χώρα μας, δηλαδή κύριε Καπόπουλε, δεν ξέρω, σε ένα τέτοιο μόρφωμα που οι μεγάλες δυνάμεις της, αυτές που αναφέρατε, κάνουν το παιχνίδι, εσύ είσαι πάντα χαμένος. Δηλαδή μια μικρή χώρα σαν την Ελλάδα και μάλιστα μια χώρα που δεν έχει, δηλαδή είδαμε τη Βουλγαρία πρόσφατα, να κάνει αλλεπάλληλες εκλογικές αναμετρήσεις, να έχει εναντίον του ευρώ κινητοποιήσεις. Βλέπουμε πολλά τέτοια φαινόμενα και βλέπουμε να εκλέγεται ο νέος πρωθυπουργός της χώρας, ο τέος πρόεδρος, ο Ράντεφ νομίζω, και βλέπουμε να εκλέγεται με διαφορετικές θέσεις κτλ. Εδώ βλέπουμε μια κατάσταση. Τόσο πολύ έχει ιτηθεί και ενσωματωθεί η ελληνική κοινωνία. Αυτό εμβόλει μια ερώτηση. Έχουμε ένα φαινόμενο που αφορά όλο τον νότο της Ευρώπης και στο οποίο συμπεριλαμβάνω και την Ελλάδα. Οι προσδοκίες ότι η ευρωπαϊκή ενοποίηση σημαίνει αυτόματα περισσότερη δημοκρατία, περισσότερες ελευθερίες και αναβάθμιση του επίπεδου ζωής. Ένα τέτοιο φαινόμενο είχαμε δει και το 19ο αιώνα με την Ιταλική ενοποίηση. Με την Ιταλική, τα προοδευτικά στοιχεία στη Σικελία και στη Νότια Ιταλία ήταν υπέρ της ένωσης με το βιομηχανικό βορρά, ακριβώς με τις ίδιες προσδοκίες που είχαν οι πολίτες του Ευρωπαϊκού Νότου όταν άρχισαν οι διευρύνσεις στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Το παράδειγμα δεν είναι αισιόδοξο. Δεν είναι αισιόδοξο. Άμα δείτε το φιλμ του Βισκόντι, ο Γατόπαρδος, ναι, που πραγματεύεται της τελικής ενοποίησης, είναι χαρακτηριστικό. Και να σκεφτεί κανείς απλά από την εμπειρία πόσο αδικήθηκε ο Ιταλικός Νότος σε σχέση με το βιομηχανικό βορρά. Τελευταία λοιπόν ερώτηση γι' αυτό, για να μας πείτε λίγο για τα ελληνοτουρκικά. Τώρα, υπάρχει πραγματικός φόβος αποχώρησης των Αμερικανών από την Ευρώπη και αντιδρούν έτσι οι Ευρωπαίοι δηλαδή? Όχι. Το δίλημμα είναι θα μπορέσουν οι Ευρωπαίοι να αναλάβουν το κόστος της συντήρησης του ΝΑΤΟ, το οποίο εξακολουθεί και είναι ένα αμερικάνικο μαγαζί. Μπορούν? Εδώ το ερώτημα. Εσείς τι λέτε? Το ερώτημα είναι πώς θα κοστίσει στους Ευρωπαίους η συνεχιζόμενη υποταγή τους στις ΗΠΑ. Ακριβώς. Ναι. Μάλιστα. Τώρα, θέλετε να μας πείτε πού βρίσκονται τα ελληνοτουρκικά, κύριε Καπόπουλέ μου? Τι γίνεται με αυτόν τον γείτονα, τον οποίο ξέρετε πολύ, το ξαναλέω και ίσως κουράζω τους ακροατές μας, πολλοί φίλοι, γνωστοί και άνθρωποι λέγανε, έχει η Τουρκία τα δίκαιά της. Θέλετε να μας πείτε τι βλέπετε σε αυτήν την κατάσταση? Δηλαδή η Τουρκία θέλει να νομοθετήσει περιοχές του Αιγαίου, με την Τουρκική Βουλή δηλαδή, με την Εθνοσυνέλευση στην Τουρκική, να νομοθετήσει για περιοχές του Αιγαίου που... Θα σας πω. Ναι, παρακαλώ. Όλα ξεκίνησαν από τη συνάντηση στη Βέρνη. Κωνσταντίνου Καραμανλή με τον Σουλεϊμάν Ντεμιρέλ. 1976. Που περίπου το συμπέρασμα που έβγηκε από τα κοινά ανακοινωθέντα είναι
ότι μέχρι να τα βρούμε, μέχρι να κάνουμε συνυποσχετικό και να πάμε σε κάποια διαιτησία ή σε διαπραγματεύσεις, δεν κάνουμε μονομερείς ενέργειες. Από εκεί και μετά, μια σειρά από πράξεις, τόσο της ελληνικής όσο και της τουρκικής πλευράς, θεωρούνται η μία από την άλλη πλευρά αντιστοίχως εναλλάξ και πιθανά μέρη ως επιθετικές ή ως αμυντικές. Δηλαδή, τι μας κατηγορούν οι Τούρκοι, ότι μας πιάσανε ξαφνικά οικολογικές ευαισθησίες και κάνουμε θαλάσσιο πάρκο κομμάτι της κεφαλοκρηπίδας που το διεκδικεί η Τουρκία. Ναι. Και μας κατηγορούν. Ξέρετε, είχα πάρει μια συνέντευξη από τον Ερντογάν το 2004 και όταν ήμουν στην Άγκυρα είδα και τον υπεύθυνο του ελληνικού desk του Τουρκικού Υπουργείου Εξωτερικών. Μου έβγαλε μια ελληνική εφημερίδα, δεν θυμάμαι ποια ήταν, η οποία είχε τον τίτλο με ένα δισέλιδο που έλεγε «Ροβινσόνες στο Αιγαίο, επιδοτούμενος οικοτουρισμός σε βραχονησίδες, ακατοίκηδες». Ναι. Αυτό ήταν μείζον θέμα στο Τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών. Το καταλαβαίνω αυτό που λέτε και βεβαίως ο καθένας έχει τα επιχειρηματά του, αλλά για να σκεφτούμε λιγάκι. Το διεθνές δίκαιο τουλάχιστον τι λέει? Λέει ότι κάθε νησί έχει τη δυνατότητα μέχρι 8 μίλια και την ΑΟΣ όση μπορεί να διαμορφωθεί στη μέση γραμμή και όλα αυτά. Αυτό, κύριε Καπόπουλε, υποστηρίζει σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό τις ελληνικές θέσεις. Υπάρχουν κάποιες περιοχές που υπάρχουν κάποια θέματα, αλλά δεν θέλω να πω στην περιπτωσιολογία. Εσείς βέβαια λέτε ότι νομίζετε. Θέλω να πω ότι το διεθνές δίκαιο κατά 90% υποστηρίζει τις ελληνικές θέσεις. Και να σας πω και κάτι άλλο. Η Τουρκία αμφισβητεί 152 νησιά. 152 νησιά. Δηλαδή, σου λέει, εσύ δεν έχεις. Είναι ένας μαξιμαλισμός αυτή τη στιγμή που έχει σχέση με την ψύχωση της περικύκλωσης που έχει καταλάβει την τουρκική ηγεσία για τον αποκλεισμό της από τον ΆΙΜΕΚ. Ναι. Θεωρεί δηλαδή ότι είναι φύση και θέση ο ηγέτης του αραβο-μουσουλμανικού κόσμου και έχει γίνει μια συνωμοσία των σταυροφόρων. Αν θέλετε λίγο να καταλάβετε την τουρκική παράνοια, πηγαίνετε στην αγγλική έκδοση της Γενής Σαφάκ, αμιγώς ερντογανική εφημερίδα, και δείτε τι λέει ένας αρθρογράφος ονόματι Ιμπραήμ Καραγκιούρ. Ναι, Γενής Σαφάκ που είναι η απαρχίδα του ερντογανισμού, έτσι. Αυτός ο αρθρογράφος λέει πράγματα τα οποία είναι δυνατόν. Η Τουρκία αυτή έχει μια ανασφάλεια. Φοβάται ότι η αλλαγή καθεστώτος και πιθανόν στρατοπέδου σε ένα μέλλον απροσδιόριστο από πλευράς Ιράν μπορεί να θίξει τον γεωπολιτικό της ρόλο στην περιοχή. Ξέρετε, τα κράτη της περιοχής είναι διαφορετικά. Δεν μπορεί να συγκρίνει στην Τουρκία το Ιράν και το Ισραήλ. Αλλά έχουν ένα κοινό χαρακτηριστικό, ότι έχει και κάθε μία από αυτές τις χώρες ένα ηγεμονικό όραμα για την περιοχή. Σωστά. Προσέξτε όμως, ξέρετε τι προβληματίζομαι. Βλέπουμε την Κάσο πριν 2 χρόνια. Βλέπουμε την Κρήτη πριν από λίγους μήνες. Βλέπουμε σήμερα, χθες, την Αστυπάλαια. Δεν μπορεί να ποντίσει στα 7 χιλιόμετρα από τις ακτές της Αστυπάλαιας η Ελλάδα μισθωμένα για την... δεν μπορεί να ποντίσει καλώδια. Αυτό. Δηλαδή, οποιοσδήποτε με βάση το διεθνές δίκαιο μπορεί να ποντίσει καλώδια παντού. Και έξω από το Ηνωμένο Βασίλειο, και έξω από τη Γαλλία, και έξω από την Αίγυπτο. Νομίζω ότι επιδιώκει μια διαπραγμάτευση η Τουρκία, ώστε να μπορεί να πει ο Ερντογάν ότι επέβαλε τους όρους του στη Δύση και στους σταυροφόρους για το ρόλο της χώρας του στη Μέση Ανατολή και στην Ανατολική Μεσόγειο. Δεν νομίζω ότι τον ευνοεί. Προφανώς και δεν τον ευνοεί. Και ξέρετε, η συγκυρία ευνοεί την Ελλάδα για την επέκταση της αιγιαλίτιδας ζώνης των χωρικών της υδάτων μέχρι τα 12 μίλια, όπως λέει το διεθνές δίκαιο. Ευνοεί, νομίζετε? Εξαρτάται από το πώς θα έχει εξελιχθεί η συγκυρία. Ναι. Για την νομοθέτηση της γαλάζιας πατρίδας τώρα που υποτίθεται ότι επίκειται στην τουρκική εθνοσυνέλευση,
που βέβαια δεν έχει καμία σημασία στο διεθνές δίκαιο. Εντάξει, όλα αυτά δεν έχουν σημασία, αλλά πλάκα και με συγχωρείτε για τη διατύπωση. Χρόνια όλα αυτά που κάνει η Τουρκία υποτίθεται τουλάχιστον, όπως λένε πολλοί, ότι είναι ενάντια στο διεθνές δίκαιο, αλλά σιγά σιγά δεν τολμάει η Ελλάδα να ποντίσει ούτε καλώδιο έξω από την Κάσο. Δεν ξέρω αν... Και ένα τελευταίο, μάλλον δύο τελευταία. Πού βρίσκεται σήμερα το Κυπριακό? Βρίσκεται σε προοπτική λύση? Με όρους πολιτικής αρθρότητας ή με όρους ρεαλισμού? Με όρους ρεαλισμού βρίσκεται στο νεκρό σημείο. Διότι είναι η ρευστότητα πίστευση που υπάρχει γύρω από την Κύπρο, που απλά δεν θέλει καμία από τις δύο πλευρές να πάρει την ευθύνη ότι διακόπησαν οι διαπραγματεύσεις. Και μία τελευταία ερώτηση που αφορά δύο θέματα ή δύο ερωτήσεις, ας το πούμε έτσι. Βλέπουμε ότι από πολλές πλευρές προωθείται η συμμαχία Ελλάδος-Κύπρου-Ισραήλ. Η Ελλάδα έχει γίνει, ας πούμε, το στρατηγικό βάθος και η Κύπρος, το στρατηγικό βάθος του Ισραήλ. Τα αεροπλάνα της πετούν και εκπαιδεύονται οι πιλότοι, δεδομένου ότι το Ισραήλ δεν έχει αυτό το γεωγραφικό βάθος και έτσι χρησιμοποιεί τον ελληνικό εναέριο χώρο από την Καλαμάτα μέχρι το Ισραήλ. Από ό,τι λένε. Και εγώ δεν είμαι εκεί, δεν ξέρω, αλλά από ό,τι διαβάζω. Αυτή η συμμαχία, κατά την κρίση σας, κατά τη γνώμη σας, είναι ωφέλιμη για την Ελλάδα? Υπάρχει περίπτωση στο Ισραήλ να σταθεί δίπλα στην Ελλάδα σε μια επεκτατική κίνηση της Τουρκίας? Αυτό εξαρτάται από τα συμφέροντα του Ισραήλ και από τη συγκυρία εκείνη τη στιγμή. Όπως φυσικά, κοιτάξτε να δείτε, οι συμμαχίες υπάρχουν και εφαρμόζονται κατά περίσταση. Όσο τα συμφέροντα ταυτίζονται, βεβαίως. Κανείς δεν πρόκειται να ζητήσει την Ελλάδα να πάρει μέρος σε εκστρατεία κατά της Γάζας και κανείς δεν φαντάζεται από ελληνικής πλευράς ότι θα έρθει Ισραηλινό πολεμικό ναυτικό να υπερασπίσει τα νησιά. Ακριβώς αυτό. Αλλά κρίνουν ότι για μια σειρά από λόγους, θα μας έπαιρνε πολλή ώρα να τους διευκρινίσουμε, ότι είναι υποφελής για τις δύο χώρες στη συνεργασία. Ναι. Και ένα τελευταίο πράγμα που έτσι με απασχολεί αρκετά τον τελευταίο καιρό. Όλη αυτή η αγορά γης και ακινήτων στην Ελλάδα και στην Κύπρο εκ μέρους των Ισραηλινών. Σας ανησυχεί? Γιατί ακόμα και το ΑΚΕΛ στην Κύπρο, το έλεγα και προηγουμένως, ακόμα και το ΑΚΕΛ στην Κύπρο λέει ότι πρέπει να μπει ένας φραγμός, δηλαδή νομοθετικά να ρυθμιστεί, ότι δεν μπορούν κάτοικοι εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης να αγοράζουν έτσι ανεξέλεγκτα γη, εκτάσεις και όλα αυτά. Και στην Ελλάδα θα μπορούσε βέβαια να γίνει. Σας ανησυχεί αυτό ή το βρίσκετε κάτι σχετικά αθώο? Αν σας πω ότι δεν έχω γνώμη, δηλαδή σε αυτές τις περιπτώσεις κινείται κανείς μεταξύ πολιτικής ορθότητος αφελούς και θεωριών συνωμοσίας. Είναι δύσκολο να βρεις τη μέση γραμμή πλεύσης. Ναι. Ναι. Και τελευταίο, οι εξοπλισμοί που κάνει η Ελλάδα την εξασφαλίζουν, κύριε Καπόπουλε? Θα πληρώσει, λέει, σχεδιάζουν 30 δισεκατομμύρια συνολικά μέσα στα επόμενα χρόνια και έχουμε πληρώσει ήδη περιλαμβανομένων μέσα στα 30 δισεκατομμύρια είναι και τα 10 που έχουμε δώσει για Μπελαρά, για Ραφάλ κτλ. Από όσο εγώ τουλάχιστον έχω ακούσει. Γιατί ξέρετε, κανείς δεν ελέγχει. Ό,τι θέλει κάνει η κυβέρνηση, αγοράζει ό,τι θέλει, από όπου θέλει, χωρίς να ξέρει κανείς τι γίνεται. Τέλος πάντων, νομίζετε ότι αυτοί οι εξοπλισμοί εξασφαλίζουν την Ελλάδα αμυντικά? Οι εξοπλισμοί από μόνοι τους δεν αρκούν. Χρειάζεται εξωτερική πολιτική και διπλωματία σε εγρήγορση. Τώρα είναι η πιο ακατάλληλη στιγμή βέβαια και σε ό,τι αφορά την Ελλάδα και σε ό,τι αφορά την Ευρώπη να μιλήσει κανείς για την ανάγκη περιορισμού των εξοπλισμών. Το λέω διότι υπάρχει μια άλλη πτυχή των εξοπλισμών στην Ευρώπη που δεν έχει φωτιστεί όσο πρέπει, που είναι ότι επιχειρεί η Γαλλία μέσω των αμυντικών δαπανών να κατεδαφίσει τη δημοσιονομική λιτότητα
έτσι όπως την έχει κληροδοτήσει ο Σόιμπλε. Ναι. Δηλαδή μας απειλούν οι Ρώσοι, κοιτάξτε τι χρήσιμοι που είναι οι Ρώσοι. Μας απειλούν οι Ρώσοι, έρχονται οι Ρώσοι, οπότε το σύμφωνο σταθερότητας σας μπει στο ψυγείο. Και μην μου λέτε να κάνω περικοπές σε κοινωνικά, διότι θα γίνει εξέγερση. Ναι. Υπάρχει και αυτή η πτυχή. Ναι, σωστά, βεβαίως. Κύριε Καπόπουλε, αν νομίζετε ότι έχετε κάτι να προσθέσετε, πολύ πολύ ευχαρίστως. Όχι, το εξαντλήσαμε. Okay. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Πάντα είναι πολύτιμη συζήτηση μαζί σας. Ευχαριστώ. Γεια Θα σας. συνεχίσουμε. Γεια σας. Φίλοι και φίλες, φτάνοντας στο τέλος της σημερινής μας εκπομπής, ένα στοιχείο απλώς κάπως για να έχετε υπόψη όσοι δεν το έχουν δει. Έτσι να σας πω τι δαπάνησε η Ευρωπαϊκή Ένωση για εξοπλισμούς, τι δαπάνησαν οι Ηνωμένες Πολιτείες, η Κίνα, η Ρωσική Ομοσπονδία κτλ. Η Ευρωπαϊκή Ένωση δαπάνησε 402,5 δις με την εκτίμηση ότι αυτό είναι το 24. Με την εκτίμηση ότι το 25 ανήλθαν σε 448 δις. Αντίστοιχα, οι γεωπολιτικοί συνεταίροι και ανταγωνιστές δαπάνησαν. Οι Ηνωμένες Πολιτείες γύρω στα 900 δισεκατομμύρια με 1 τρισεκατομμύριο. Η Κίνα περίπου 300 μέχρι 330 δισεκατομμύρια, δηλαδή η Ευρωπαϊκή Ένωση ξοδεύει περισσότερα χρήματα από τους λαούς της, έτσι, από το κοινωνικό κράτος, από τους μισθούς, από τις συντάξεις, από τα έργα, από τις υποδομές. Ξοδεύει περισσότερα χρήματα για πολεμικούς εξοπλισμούς. Οι ευρωπαϊκές χώρες, για να μην μιλάμε Ευρώπη, οι ευρωπαϊκές χώρες χωριστά, αλλά στο σύνολο, αν προσθέσουμε τα χρήματα που ξοδεύουν, είναι παραπάνω, κατά πολύ, κατά 100 δις παραπάνω από την Κίνα. Η Ρωσική Ομοσπονδία περίπου 149 δισεκατομμύρια, που σημαίνει ότι είναι περίπου 3,5 φορές, αν τα υπολογίζω καλά, παραπάνω από το 1 τρίτο και λιγότερο από όσο δαπανάει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Και τι ξοδεύουν τώρα επιμέρους οι χώρες. Η Γερμανία από 85 μέχρι 90 δισεκατομμύρια, η Γαλλία 55 με 60 δισεκατομμύρια, η Πολωνία 40 με 45 δισεκατομμύρια, η Ιταλία 30 με 35, η Ισπανία 20 με 22, η Ολλανδία 15 με 17, η Σουηδία 11 με 12 δισεκατομμύρια, η Ρουμανία 9 με 10 δισεκατομμύρια και η Ελλάδα 7 με 8, κάτι περίπου που ξοδεύει και το Βέλγιο. Προφανώς αυτό οφείλεται και στο γεγονός ότι δεν υπάρχει ενιαίος σχεδιασμός αμυντικός στην Ευρωπαϊκή Ένωση, άρα υπάρχουν πάρα πολλά έξοδα τα οποία θα μπορούσαν να αποφευχθούν, αλλά ποιος στα αλήθεια θα ήθελε ένα στρατιωτικό μηχανισμό, τερατώδη, ο οποίος τι θα εξυπηρετούσε την Ελλάδα, τη χώρα μας, ή θα εξυπηρετούσε σχεδιασμούς άλλοτε του ΝΑΤΟ και άλλοτε του Ευρωπαϊκού ΝΑΤΟ. Αυτό πρέπει να τώρα το αναρωτηθούμε, όσοι τουλάχιστον θεωρούμε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι ένα ευίωνο μέλλον για τη χώρα μας. Φίλοι και φίλες, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαστε μαζί μας και αν νομίζετε ότι αξίζει, μπορείτε να εκδηλώσετε την αρέσκειά σας με like, πατώντας το like, το μου αρέσει. Αν πάλι νομίζετε ότι κάποιους τους ενδιαφέρει, φίλους και τα λοιπά, τους ενδιαφέρουν τα θέματα που συζητάμε, δεν θα ήταν κακό να το κοινοποιήσετε και σε αυτούς. Για τις διαφημίσεις που μας λέτε, δεν ευθυνόμαστε εμείς. Λυπάμαι πάρα πολύ και εμένα με ενοχλεί πάρα πολύ όταν ακούω διαφημίσεις σε podcast και τα λοιπά. Φίλοι και φίλες, μέχρι την επόμενη συνάντησή μας, σας ευχόμαστε να είστε καλά και υγιείς. Γεια σας.